Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Γιάννης Παυλίδης από τη Νέα Σεντελάς. Το σημερινό το webinar το οποίο έχουμε προγραμματίσει είναι για να σας κάνουμε μια ενημέρωση σχετικά με την Ευρωπαϊκή Οδηγία, το GDPR, το οποίο είναι κάτι το οποίο ακούμε πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό. Τα θέματα τα οποία θα συζητήσουμε είναι αφενός η εισαγωγή στο GDPR, περί τίνος πρόκειται, οι υποχρεώσεις που έχουν οι επιχειρήσεις από πλευράς τους, κάποια δικαιώματα τα οποία έχουν σε σχέση με τα δεδομένα τους οι χρήστες και υπόλοιπα ζητήματα. Τι είναι λοιπόν το GDPR? Το GDPR είναι ένας νέος γενικός κανονισμός για την προστασία των δεδομένων μας. Είναι ένας νέος νόμος, ο οποίος έχει καθοριστεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση και αφορά όλες τις επιχειρήσεις που επεξεργάζονται προσωπικά δεδομένα Ευρωπαίων πολιτών γενικότερα. Πότε ισχύει ο νόμος αυτός? Ο νόμος ήδη ισχύει, αλλά τεθεί σε εφαρμογή στις 25 Μαΐου 2018. Αυτό σημαίνει ότι ήδη έχει ξεκινήσει το ρολόι και ήδη εφαρμόζεται αυτός ο νόμος, αλλά η καταληκτική του ημερομηνία είναι στις 25 Μαΐου. Οπότε μέχρι τότε πλέον όλοι πρέπει να είμαστε compliant με αυτόν τον νόμο. Πού ισχύει αυτός ο νόμος? Ισχύει σε όλα τα κράτη τα οποία είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά επεκτείνεται ακόμη και σε κράτη τα οποία δεν είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ποιους αφορά λοιπόν? Αφορά μικρές, μεσαίες και μεγάλες επιχειρήσεις, εταιρείες οι οποίες προσφέρουν αγαθά είτε υπηρεσίες σε Ευρωπαίους πολίτες. Είναι άσχετο το αν αυτά τα αγαθά υπηρεσίες είναι κάτι το οποίο είναι με χρηματικό αντίτιμο. Μπορεί να είναι κάτι δωρεάν, κάποια δωρεάν υπηρεσία, αλλά και πάλι αφορά την εταιρεία αυτή στο GDPR. Αφορά εταιρείες οι οποίες καταγράφουν τη συμπεριφορά φυσικών προσώπων εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να αναφέρω εδώ πέρα ότι αφορά ακόμα και εταιρείες οι οποίες είναι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είπα νωρίτερα, εφόσον αυτές επεξεργάζονται δεδομένα τα οποία αφορούν Ευρωπαίους πολίτες ή συναναλλάσσονται με Ευρωπαίους πολίτες. Το GDPR είναι αρκετά σοβαρό ζήτημα γιατί έχει κάποια πάρα πολύ μεγάλα πρόστιμα. Η πρώτη κλίμακα των προστίμων είναι μέχρι 10 εκατομμύρια ευρώ ή αλλιώς 2% επί του ετήσιου τζίρου του προηγούμενου οικογενειακού έτους για την κάθε επιχείρηση. Και αυτό είναι για πιο μικρές, ας πούμε, εντός εισαγωγικών παραβάσεις, όπως είναι οι παραβάσεις εσωτερικής φύλαξης εγγράφων, συμβάσεων των χειριστών των δεδομένων, ειδοποίησης παραβίασης των δεδομένων, παραβάσεις υπευθύνου επεξεργασίας και παραβάσεις προστασίας δεδομένων από σχεδιασμό και εξορισμό. Θα τα δούμε λίγο αργότερα και αναλυτικά τι είναι το καθένα από αυτά. Η δεύτερη κλίμακα είναι πολύ πιο σοβαρή με τα πρόστιμα του GDPR. Φτάνουμε μέχρι τα 20 εκατομμύρια ευρώ ή το 4% επί του ετήσιου τζίρου της επιχείρησης. Και αυτό είναι για παραβάσεις κανονισμών προστασίας των δεδομένων, για παραβάσεις που έχουν να κάνουν σε σχέση με τους όρους συγκατάθεσης, παραβάσεις δικαιωμάτων πελατών ή υπαλλήλων και παραβάσεις που αφορούν τις διεθνείς μεταφορές των δεδομένων. Με το GDPR έρχονται και κάποιες νέες αρμοδιότητες στις τοπικές αρχές προστασίας δεδομένων. Κάθε χώρα έχει μια αρχή προστασίας δεδομένων, όπως έχουμε και εμείς. Οπότε, με την εφαρμογή του GDPR, αυτές οι αρχές προστασίας έχουν κάποιες επιπλέον δυνατότητες. Και αυτές είναι αρχικά η επιβολή προστίμων, θα έχουν τη δυνατότητα δηλαδή να κρίνουν και να επιβάλλουν πρόστιμα ανάλογα με την παράβαση. Θα έχουν τη δυνατότητα να κάνουν έρευνες, έτσι ώστε να βρουν πιθανές παραβάσεις. Θα έχουν τη δυνατότητα απέτησης πληροφοριών συγκεκριμένων από τις επιχειρήσεις και εμείς θα υποχρεούμαστε να τις δώσουμε. Και θα έχουν και τη δυνατότητα να αποκτήσουν πρόσβαση
στους φυσικούς πόρους της εταιρείας. Οι υποχρεώσεις λοιπόν, οι οποίες έχουμε για τις επιχειρήσεις είναι διάφορες. Θα αναλύσω μερικές, για παράδειγμα τη συγκατάθεση. Όπως αναφέρει το άρθρο του κανονισμού, λέει ότι μετά τον Μάιο του 2018 η συγκατάθεση ενός φυσικού προσώπου θα πρέπει να δίδεται με σαφή θετική ενέργεια, η οποία να συνιστά ελεύθερη, συγκεκριμένη, ρητή και εν πλήρη επιγνώση ένδειξη της συμφωνίας του κειμένου των δεδομένων υπέρ της επεξεργασίας των δεδομένων που το αφορούν. Για παράδειγμα, με μια γραπτή δήλωση. Αυτό για να το εξηγήσω λίγο καλύτερα και λίγο πιο απλά. Η συγκατάθεση αυτού του τύπου, δηλαδή έχουμε στη υπηρεσία μας ή στο website μας ένα checkbox κατά την εγγραφή, το οποίο είναι προτζεκαρισμένο και έχουμε αυτή την ευθύνη στον χρήστη να το επιλέξει για να μας πει ότι διαφωνεί. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να περάσει πλέον μετά το GDPR. Θα πρέπει λοιπόν το checkbox να είναι αποεπιλεγμένο, έτσι ώστε να το επιλέξει ο χρήστης και συγκεκριμένα πλέον θα πρέπει να είναι ξεκάθαρα ο κάθε σκοπός για τον οποίο θα ζητάμε τη συγκατάθεση του χρήστη για την επεξεργασία των δεδομένων. Οπότε, αν έχουμε πολλαπλά, θα πρέπει να βάλουμε πολλαπλά τέτοια σημεία και μετά από εκεί και πέρα ο χρήστης να συμφωνήσει με καθένα από αυτά. Σχετικά με τη συγκατάθεση λοιπόν, το βάρος της ευθύνης της τεκμηρίωσης της συγκατάθεσης πέφτει στην επιχείρηση, δηλαδή η επιχείρηση είναι υπεύθυνη έτσι ώστε να αποδεικνύει ότι ο χρήστης της υπηρεσίας έχει δώσει τη συγκατάθεσή του με την επεξεργασία των δεδομένων. Θα πρέπει να δοθεί στα φυσικά πρόσωπα η δυνατότητα της ανέρεσης της συγκατάθεσης, και αυτό οποιαδήποτε στιγμή και πολύ εύκολα, δηλαδή πρέπει να μπει κάποια ενότητα, για παράδειγμα στα website των εταιριών, η οποία θα λέει στον τελικό χρήστη ότι από εκεί έχει τη δυνατότητα να κάνει ανέρεση της συγκατάθεσης. Και τρίτο σημαντικό είναι ότι μια επιχείρηση δεν θα μπορεί να απαιτεί οπωσδήποτε την συγκατάθεση στην επεξεργασία των δεδομένων με αντάλλαγμα κάποιες από τις υπηρεσίες της. Νωρίτερα ανέφερα την προστασία δεδομένων από το σχεδιασμό και εξορισμό. Αυτό είναι κάτι το οποίο προβλέπεται από το GDPR και έχει να κάνει με το ότι η προστασία των δεδομένων πλέον πρέπει να συνυπολογίζεται από την έναρξη μιας νέας τεχνολογίας, ένα νέο προϊόν ή μια νέα υπηρεσία, δηλαδή από την ώρα που σχεδιάζουμε να εντάξουμε μια νέα τεχνολογία στην επιχείρησή μας, πρέπει να υπολογίζουμε και το κομμάτι της προστασίας των δεδομένων. Και από εκεί και πέρα πρέπει να υπάρχει και η εφαρμογή των κατάλληλων μέτρων για την επεξεργασία των προσωπικών δεδομένων αυτών σε αυτές τις υπηρεσίες. Ποια είναι λοιπόν αυτά τα κατάλληλα μέτρα? Είναι σύμφωνα με τον κανονισμό αναφέρονται η ελαχιστοποίηση της επεξεργασίας των δεδομένων. Δηλαδή, αν από τους πελάτες μας χρειαζόμαστε συγκεκριμένα πράγματα για να κάνουμε τη δουλειά μας, θα ζητήσουμε μόνο αυτά τα συγκεκριμένα πράγματα και όχι πλήρη στοιχεία του πελάτη, εφόσον δεν τα χρειαζόμαστε όλα, μήπως μας χρειαστούν σε επόμενη φάση. Είναι πιο σωστό πράκτης πλέον να ζητάμε απλά τα στοιχεία τα οποία θα χρειαστούν και τίποτα παραπάνω. Επόμενο κατάλληλο μέτρο που αναφέρεται πάρα πολύ ρητά είναι η κρυπτογράφηση και η ψευδονυμοποίηση των δεδομένων. Δηλαδή, είτε θα πρέπει να κρυπτογραφούμε τα δεδομένα, είτε θα πρέπει να κάνουμε ψευδονυμοποίηση, δηλαδή να αναφέρονται οι τελικοί χρήστες, τα φυσικά πρόσωπα, σαν άλλοι άνθρωποι με ψεύτικα ονόματα κτλ. Διαφάνεια. Τα φυσικά πρόσωπα θα πρέπει να έχουν τη δυνατότητα ελέγχου του χειρισμού των δεδομένων τους ανά πάσα στιγμή. Δηλαδή θα μπορούν να μάθουν ανά πάσα στιγμή με ποιο τρόπο χειρίζονται τα δεδομένα τους. Άλλη μια διαδικασία που έρχεται να μπει στις επιχειρήσεις είναι η εκτίμηση αντικτύπου σχετικά με την προστασία των δεδομένων, το οποίο είναι στην ουσία θα πρέπει να κάνουμε μια εκτίμηση σχετικά με τις εργασίες που θα κάνουμε, αυτό,
σχετικά με τις εργασίες που έχουμε να κάνουμε, έτσι ώστε να ξέρουμε τι αντίκτυπο θα έχει στο φυσικό πρόσωπο ή στα φυσικά πρόσωπα σε περίπτωση που συμβεί κάτι. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνεται απαραίτητα πριν από την κάθε επεξεργασία δεδομένων και θα πρέπει να γίνεται για κάθε συστηματική και εκτενή επεξεργασία από αυτοματοποιημένη διαδικασία. Αυτό το οποίο αναφέρεται εδώ είναι το λεγόμενο profiling. Επόμενη υποχρέωση των επιχειρήσεων είναι η τήρηση αρχείων. Το καλό με τη τήρηση αρχείων είναι ότι τουλάχιστον δεν απαιτείται κάποια εγγραφή, κάποιο registration στην τοπική αρχή προστασίας δεδομένων. Ωστόσο θα πρέπει να κρατάμε λεπτομερή αρχεία των διαδικασιών μέσω των οποίων επεξεργαζόμαστε τα δεδομένα, αλλά και των χειριστών, δηλαδή πρέπει να καταγράφουμε ναι μεν πώς χειριζόμαστε τα δεδομένα τα προσωπικά, αλλά και ποιοι τα χειρίζονται αυτά. Σε κάποιες περιπτώσεις αναφέρεται ότι πρέπει πλέον να οριστεί ένας Data Protection Officer και αυτές οι περιπτώσεις, καθώς και η τήρηση αρχείων, είναι περισσότερο σε εταιρείες οι οποίες έχουν προσωπικό άνω των 250 ατόμων ή κάνουν καθημερινή, τακτική τέλος πάντων επεξεργασία ή όταν κάνουν επεξεργασία πολύ ευαίσθητων δεδομένων. Αυτές οι επιχειρήσεις λοιπόν που υπόκεινται σε αυτές τις κατηγορίες πρέπει οπωσδήποτε να κάνουν τήρηση αρχείων και να έχουν έναν Data Protection Officer. Ο Data Protection Officer μπορεί να είναι είτε κάποιος υπάλληλος της εταιρείας, είτε μπορεί να είναι και ένας οποιοδήποτε εξωτερικός συνεργάτης, αρκεί να είναι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο επόμενος κανονισμός που αγγίζει τις επιχειρήσεις είναι για τους χειριστές των δεδομένων. Οι χειριστές των δεδομένων είναι αφενός οι δικοί μας υπάλληλοι, αλλά μπορεί να είναι και εξωτερικοί συνεργάτες, οι οποίοι εξωτερικοί συνεργάτες οι οποίοι έχουμε και επεξεργάζονται τα δεδομένα. Επίσης πρέπει να συμμορφώνονται με το GDPR. Επίσης πρέπει να καταγράφουν τις κατηγορίες των δραστηριοτήτων που επεξεργάζονται για χάρη των εταιριών, δηλαδή εμάς για παράδειγμα. Οι ίδιοι και αυτοί υπόκεινται σε πρόστιμα GDPR, δηλαδή αν γίνει ένα leak από έναν χειριστή δεδομένων, αυτός υπόκειται σε πρόστιμο. Και υπάρχει και ένα ενδεχόμενο να χρειάζεται να γίνει αναθεώρηση σε κάποια συμβόλαια με την εταιρεία, γιατί όπως καταλαβαίνετε είναι εξωτερικές συνεργασίες, έχει λίγο παραπάνω ρίσκο με το GDPR, οπότε ενδεχομένως να χρειαστεί να γίνει κάποια αναθεώρηση συμβολέου για λόγους αμοιβής ή κάτι τέτοιο. Πολύ σημαντικό κομμάτι είναι οι ενημερώσεις σε περίπτωση παραβίασης δεδομένων. Συνήθως μαθαίνουμε από τα μέσα για πολύ γνωστά cases με παραβιάσεις δεδομένων. Ωστόσο, πλέον μετά το GDPR θα πρέπει να αναφέρουμε το συντομότερο στην αρχή προστασίας δεδομένων και στα φυσικά πρόσωπα τα οποία αφορά την οποιαδήποτε παραβίαση δεδομένων. Δηλαδή, αν χάσαμε κάποια δεδομένα, αν μας κλαπεί κανέναν οτιδήποτε κάποια δεδομένα, θα πρέπει να γίνει αναφορά στην αρχή προστασίας και στα φυσικά πρόσωπα τα οποία αφορούν. Ο μέγιστος χρόνος για να γίνει αυτό είναι 72 ώρες και σε περίπτωση αδυναμίας ενημέρωσης απαιτείται μια καλή, λογική τέλος πάντων αιτιολόγηση, εναλλακτικά θα έχουμε πρόστιμο. Οπότε λοιπόν οι εταιρείες θα πρέπει να μηνύσουν από πριν έτσι ώστε να φτιάξουν ένα Data Breach Response Plan, δηλαδή τι θα γίνει σε περίπτωση που θα έχουμε κάποιο Data Breach, τι θα γίνει σε περίπτωση που έχουμε κάποιο Data Leak. Θα πρέπει να ορίσουν συγκεκριμένους ρόλους και ευθύνες εντός της επιχείρησης, δηλαδή κάποιοι άνθρωποι θα πρέπει να λάβουν κάποιες ευθύνες σχετικά με το Response Plan αυτό. Θα πρέπει να εκπαιδεύουν συνεχώς τους χρήστες και για τον κανονισμό του GDPR γενικότερα, αλλά και για την ευθύνη που έχουν όσον αφορά την επεξεργασία των προσωπικών δεδομένων. Και καλό είναι να προετοιμάσουν ακόμα και τα έγγραφα ειδοποίησης με το πού θα σταλούν κτλ. Ο λόγος είναι γιατί οι 72 ώρες δεν είναι τόσο πολλές για την ενημέρωση, ειδικά αν υπολογίσουμε το πόσο καιρό μπορεί να μας πάρει να διαπιστώσουμε μια παραβίαση και γενικά όλο αυτό ναι μεν έχει πρόσθετα operational βάρη, αλλά καλό είναι να το έχουμε προβλέψει από πριν. Ένα μικρό αλλά ουσιώδες point στην ενημέρωση αυτή είναι η κρυπτογράφηση.
Γιατί αυτό? Γιατί αν τα προσωπικά δεδομένα είναι ακατανόητα, δηλαδή αυτός ο οποίος τα έχει βρει δεν μπορεί να κατανοήσει τι περιέχουν μέσα, δεν απαιτείται η ενημέρωση των φυσικών προσώπων για μια παραβίαση. Παραμένει η ενημέρωση απαραίτητη για την αρχή προστασίας δεδομένων, αλλά όταν τα πράγματα είναι κρυπτογραφημένα τα δεδομένα είναι πολύ πιο light η κατάσταση. Η κρυπτογράφηση σαν τεχνολογία αναφέρεται ρητά στο GDPR, σαν κατάλληλη μέθοδος επίτευξης αυτού του στόχου. Είπαμε είναι η κρυπτογράφηση και η ψευδονυμοποίηση, η οποία έχει περισσότερο operational ζητήματα, το να φτιάχνεις ψευδόνυμα για τους χρήστες σου. Ενώ η κρυπτογράφηση είναι πιο απλή μέθοδος. Η κρυπτογράφηση είναι κάτι ισχυρό, είναι διαθέσιμη ευρέως, έχει σχετικά χαμηλά κόστη για την υλοποίηση και είναι κάτι το οποίο σαν μέθοδος είναι αποδεκτό και από δημόσιες αρχές, που είναι πολύ σημαντικό. Η έννοια δεσμευτική εταιρική κανόνες είναι κάτι το οποίο αφορά περισσότερο εταιρείες οι οποίες έχουν συναλλαγές με ανθρώπους εκτός ευρωπαϊκής ζώνης. Είναι δηλαδή συμβάσεις οι οποίες δημιουργούνται με σκοπό τη μεταφορά των προσωπικών δεδομένων, γιατί τα προσωπικά δεδομένα πλέον δεν θα μπορούν να τα μεταφέρουν εύκολα, αλλά θα πρέπει να το κάνουν με τους δεσμευτικούς εταιρικούς κανόνες και αφορά τη μεταφορά των δεδομένων εκτός της ευρωπαϊκής οικονομικής ζώνης. Η διαδικασία αυτή αναγνωρίζεται επίσημα από το GDPR. Παραμένει το ότι χρειάζεται κάποια έγκριση από την τοπική αρχή προστασίας δεδομένων και αυτό σαν κατηγορία επίσης έχει σε περίπτωση παραβίασης των περιορισμών αυτής της σύμβασης έχει πρόστιμα της τάξης του 4% των 20 εκατομμυρίων. Τα δικαιώματα των φυσικών προσώπων. Τι ισχύει δηλαδή για τους χρήστες μας, για τους υπαλλήλους, για εμάς σαν εργαζόμενους κτλ. Πρώτα απ' όλα, όπως αναφέρει το άρθρο του Ευρωπαϊκού Κανόνα, έχουμε δικαίωμα στη λύθη. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Ότι έχουμε δικαίωμα διαγραφής δεδομένων. Δηλαδή, ένας τελικός χρήστης, ένα φυσικό πρόσωπο μπορεί να ζητήσει τη διαγραφή των δεδομένων του σε περίπτωση που τα δεδομένα αυτά, για παράδειγμα, δεν είναι πλέον απαραίτητα. Ή αν οποιαδήποτε στιγμή το φυσικό πρόσωπο αποσύρει τη συγκατάσταση, που όπως είπαμε θα πρέπει να είναι κάτι το οποίο δίνουμε τη δυνατότητα στον άνθρωπο να το κάνει με πάρα πολύ απλό τρόπο και ανά πάσα στιγμή. Αν για κάποιο λόγο τα δεδομένα τα οποία έχουμε υποβληθούν παράνομα σε κάποια επεξεργασία. Ωστόσο, εξαιρούνται κάποιες περιπτώσεις όπως όταν υπάρχει εκκρεμή κάποια νομική υπόθεση και χρειαζόμαστε τα δεδομένα αυτά. Γενικά, το κομμάτι της διαγραφής δεδομένων δεν είναι πολύ ξεκάθαρο στην πράξη, δηλαδή στην πράξη το πώς θα πιστοποιείται και με ποιο τρόπο θα γίνει η διαγραφή των δεδομένων δεν έχει ξεκαθαριστεί ακόμη, αλλά αναμένεται να το δούμε στο μέλλον. Τα φυσικά πρόσωπα έχουν δικαίωμα ένστασης στο filing. Έχουν δικαίωμα ένσταση λοιπόν στην επεξεργασία των προσωπικών δεδομένων σχετικά με την κατάρτιση του προφίλ και υπάρχει πλέον το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Προστασίας των Δεδομένων, το οποίο θα ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι, με την κατάρτιση του προφίλ, με το profiling όπως αναφέρεται, που είναι πιο νέο trend στην τεχνολογία και θα δώσει περισσότερες οδηγίες όπως έχουμε ενημερωθεί. Οι χρήστες έχουν το δικαίωμα μετακίνησης των δεδομένων. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δίνουμε τη δυνατότητα στον χρήστη να λάβει ένα αντίγραφο των προσωπικών του δεδομένων από την εταιρεία. Αυτό σημαίνει ότι εγώ ανά πάσα στιγμή μπορώ να ζητήσω από την εταιρεία η οποία έχει τα προσωπικά μου δεδομένα και είναι υποχρεωμένη να μου δώσει ένα αντίγραφο από όλα τα στοιχεία τα οποία έχει για μένα. Αντίστοιχα, έχω το δικαίωμα να ζητήσω στην εταιρεία να μεταφέρει τα δεδομένα μου σε μια άλλη εταιρεία. Για παράδειγμα, αν κάνω μια μεταφορά ISP στην ίντερνετ γραμμή μου, μπορώ να ζητήσω από την εταιρεία, να δώσω μάλλον την εξουσιοδότηση στην εταιρεία, να μεταφέρει τα στοιχεία μου, τα προσωπικά μου δεδομένα σε μια άλλη εταιρεία, το νέο μου ISP για παράδειγμα.
Τα αιτήματα επεξεργασίας των δεδομένων που ανέφερα, δηλαδή όλα αυτά τα κομμάτια τα οποία έχει σαν δικαιώματα το κάθε φυσικό πρόσωπο, πρέπει να απαντούνται από την επιχείρηση μέσα σε ένα μήνα. Δηλαδή όταν κάνουμε ένα αίτημα για διαγραφή, για πρόσβαση στα δεδομένα μας, για κάποια διόρθωση, οτιδήποτε, η εταιρεία έχει υποχρέωση να κάνει αυτή την ενέργεια την οποία έχουμε ζητήσει ή να μας απαντήσει σχετικά με αυτή μέσα σε ένα μήνα. Πώς μπορεί λοιπόν να μας βοηθήσει η ESET στο κομμάτι της υλοποίησης και της compliance με το GDPR? Πρώτα απ' όλα με το Desktop Data Encryption της ESET, το οποίο όπως είπαμε σαν τεχνολογία είναι αποδεκτό και αναφέρεται ρητά στο GDPR. Και για παράδειγμα, αν κρυπτογραφήσουμε τα δεδομένα με έναν αλγόριθμο AES 128 bit, αυτό για να αποκρυπτογραφηθεί θα απαιτούσε 7 δισεκατομμύρια χρήστες, οι οποίοι θα ελέγχανε, θα δοκιμάζανε 1 δισεκατομμύριο κλειδιά το δευτερόλεπτο και αυτή η διαδικασία και πάλι θα έπαιρνε 1,5 δισεκατομμύρια έτη. Που σημαίνει ότι η κρυπτογράφηση είναι κατά πολύ αποδεκτή και σωστή για αυτή την λύση. Και τι μπορούμε να κάνουμε να κρυπτογραφήσουμε με το Desktop? Μπορούμε να κρυπτογραφήσουμε σκληρούς δίσκους. Ένα πολύ καλό παράδειγμα είναι ένα οποιοδήποτε laptop ή και workstation το οποίο έχει ευαίσθητα δεδομένα. Σε περίπτωση που θα κλαπεί αυτό το laptop, θα έχουμε τη δυνατότητα με το full disk encryption να καθιστούμε άχρηστα τα δεδομένα σε κάποιον ο οποίος δεν έχει κωδικούς πρόσβασης. Στην ουσία μας δημιουργεί ένα login πριν από τα Windows, το οποίο αποκρυπτογραφεί το δίσκο μας και μετά από εκεί πέρα πάμε στα δεδομένα μας όπως τα ξέρουμε. Σε περίπτωση που δεν μπορεί να γίνει αυτή η διαδικασία, τα δεδομένα είναι άχρηστα και δεν μπορούν να ληφθούν με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Αντίστοιχα μπορούμε να κάνουμε το ίδιο σε εξωτερικά μέσα. Για παράδειγμα, χρειάζεται να στείλουμε με φυσικό τρόπο, με ένα CD, με ένα στικάκι να στείλουμε δεδομένα προς τα έξω και αυτά τα δεδομένα είναι σημαντικά ευαίσθητα δεδομένα. Είναι ότι καλύτερο να τα κρυπτογραφήσουμε, ώστε να μην έχουμε και την ανάγκη παρακολούθησης από εκεί και πέρα, όπως είπαμε, για να μην έχουμε αναφορές κτλ. Γιατί θα είναι άξια για οποιοδήποτε άλλο. Το Desktop έχει φυσικά τη δυνατότητα να κρυπτογραφήσει συγκεκριμένα αρχεία και συγκεκριμένους φακέλους στο δίσκο μας. Και τέλος, να το χρησιμοποιήσουμε για να κρυπτογραφούμε την email επικοινωνία μας. Σε γενικές γραμμές, το Desktop έχει ή μάλλον απαιτεί από τους χρήστες μας όσο περισσότερο μηδαμινή συμμετοχή, δηλαδή αυτό το οποίο έχουν οι χρήστες να κάνουν είναι να βάλουν ένα κωδικό και τίποτα άλλο, που σημαίνει ότι έχουμε αυξημένη συμμόρφωση με το GDPR πολύ πιο εύκολα. Παρέχει κονσόλα κεντρικής διαχείρισης, όπου εκεί πέρα υπάρχουν τα διαμοιραζόμενα κλειδιά κρυπτογράφησης. Για παράδειγμα, ένα τμήμα της εταιρείας που έχει κάποια κοινά κλειδιά κρυπτογράφησης για να συνεργάζονται μεταξύ τους πολύ εύκολα. Ο Management Server έχει τη δυνατότητα να παρέχει cloud σύνδεση, έτσι ώστε να μπορώ εγώ να ελέγχω κάποιο laptop το οποίο είναι σε σπίτι, είναι σε άλλο γραφείο, είναι εξωτερικός συνεργάτης, χωρίς απαραίτητα να έχω κάποιο VPN connection με το απέναντι workstation. Αντίθετα βέβαια, αν θέλω να μην δουλέψω με cloud model και να δουλέψω καθαρά με on-premises, τότε σε αυτή την περίπτωση γίνεται και αυτό. Και υποστηρίζεται από Windows XP Service Pack 3 μέχρι 10 και αντίστοιχα για τους servers από 2003 μέχρι 12. Υποστηρίζεται και με application για το Apple iOS για την περίπτωση που θέλουμε να συναλλάσσουμε κάποια δεδομένα και εκεί. Η τέτοια τεχνολογία που προτείνουμε για το GDPR είναι το Secure Authentication. Αυτό είναι κάτι το οποίο κάνει το λεγόμενο Two-Factor Authentication, δηλαδή μας δίνει τη δυνατότητα στην είσοδο των συστημάτων της εταιρείας να ασφαλίσουμε με ένα one-time password ή με ένα δεύτερο παράγοντα τέλος πάντων πιστοποίησης, έτσι ώστε να μειώσουμε τις πιθανές παραβιάσεις για την περίπτωση, για παράδειγμα, ότι κάποιος που κλέψαν ή μαντέψαν τον κωδικό του να μην κάνει login στο email κτλ. Αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί να προστατεύσει πολύ εύκολα το Windows logo, για παράδειγμα την ώρα που μπαίνουμε στο Active Directory,
συνδέσεις VPN, Microsoft Services στο web, όπως για παράδειγμα είναι το OAuth που βλέπετε τα mail μας, το Remote Desktop και γενικά οποιαδήποτε custom εφαρμογή μέσω του API και του SDK που δίνουμε για το Secure Authentication. Το επόμενο το οποίο προτείνουμε για το GDPR είναι το Safetica, είναι DLP Suite και προσφέρει σχετικά με το GDPR αφενός την καταγραφή των κινήσεων των αρχείων, το οποίο είναι πολύ σημαντικό γιατί οφείλουμε να γνωρίζουμε τις κινήσεις των αρχείων, έτσι ώστε να μπορούμε να τις αναφέρουμε. Για να τις αναφέρουμε πρέπει να πούμε ότι κάπως διακρίνουμε τι ακριβώς έχει γίνει με τα αρχεία μας. Έχει τη δυνατότητα να κάνει αποτροπή της διαρροής των αρχείων αυτών, δηλαδή να θέσουμε συγκεκριμένους κανόνες μέσα στην επιχείρηση και να λέμε ότι για παράδειγμα τα αρχεία που βρίσκονται σε αυτό το φάκελο ή τα αρχεία τα οποία βγαίνουν από το χ σύστημα απαγορεύεται σε κάθε περίπτωση να βγουν εκτός εταιρείας κτλ. Και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και για custom τέτοιου είδους αναφορές και ειδοποιήσεις, να δώσει μια κονσόλα για παράδειγμα στον DPO, στον officer, έτσι ώστε να παρακολουθεί πώς πάνε τα δεδομένα στην εταιρεία. Πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα των νέων κανονισμών. Τα θετικά δεν είναι πολλά, γιατί κατά κύριο λόγο εντάξει έχει αρκετή δουλειά το GDPR, αλλά τουλάχιστον έχουμε ένα κοινό σετ κανόνων για όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, που σημαίνει ότι όλοι έχουμε τα ίδια, έχουμε λιγότερες εθνικές παραλλαγές, μία αρχή προστασίας δεδομένων, δηλαδή έχουμε να κάνουμε με ένα δημόσιο παράγοντα ανά χώρα και με ένα ενιαίο σετ κανόνων για όλη την Ευρώπη. Τα αρνητικά του είναι ότι έχει σαφώς ανάγκη για νέα τεχνικά και οργανωτικά μέτρα. Έχει μεγαλύτερες ευθύνες για τις επιχειρήσεις. Είναι ο κίνδυνος, η ανάγκη του ανασχεδιασμού των συστημάτων και επαναδιαπραγμάτευσης των συμβάσεων που αναφέραμε. Και μετά από εκεί και πέρα, γενικά υψηλότερα πρόστιμα συνεπάγονται σε μεγαλύτερο ρίσκο. Οπότε, σε γενικές γραμμές, τα επόμενα βήματα από εκεί και πέρα είναι, θα σας προτείνω να κάνετε μια επίσκεψη στο microsite που έχουμε στήσει για το GDPR. Είναι το encryption.s.com, όπου εκεί πέρα θα δείτε κάποιες πληροφορίες τις οποίες έχουμε αναπτύξει σε συνεργασία με νομική εταιρεία. Είναι στα ελληνικά το site αυτό. Υπάρχει κάποιος οδηγός στη μορφή white paper που έχουμε φτιάξει σχετικά με αυτούς τους κανονισμούς. Όταν θα σας στείλω αυτό το slide θα βρείτε και τα links αυτά τα οποία σας δείχνω εδώ πέρα. Θα μπορέσετε να δείτε αν σας ενδιαφέρει το πλήρες κείμενο του κανονισμού από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και επίσης υπάρχει μια φόρμα στην οποία μπορείτε να καταχωρήσετε συγκεκριμένες ερωτήσεις ή και κάποιες προτάσεις τις οποίες θα θέλατε να συζητήσουμε στο επόμενο webinar. Προγραμματίζουμε άλλο ένα webinar σχετικά με το GDPR, το οποίο θα είναι περίπου σε ένα μήνα. Θα σας στείλουμε τη σχετική ημερομηνία, όπως μάθατε και γιατί. Και από εκεί και πέρα, αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, μπορώ να σας απαντήσω ενδεχομένως τώρα. Εναλλακτικά θα σας στείλουμε αργότερα.